Γεια σε όλους, Στέλιος εδώ και αυτό είναι το τρίτο βίντεο για όσους είδατε το πρώτο βίντεο από το campaign το Modern Warfare 3. Θα παίξουμε άλλο ένα multiplayer match για να δείξω για άλλη μια φορά πόσο είναι βάσιμο. Γιατί έτσι απλά ήθελα να το κάνω. Εντάξει. Σχόλια, όχι. Για πέστε εδώ να βάλω, θα παίξουμε. Έφα τώρα μια χάρτη, είναι δική. Από ό,τι βλέπω δεν ψήνεται να μην βάλουμε σε game, οπότε να την αγγίζει ακόμη πιο πολύ. Ξέρετε, όσο πιο πολύ καθυστερούμε, μπορεί να κόψω το βίντεο και θα μπω όταν μπω κάπου τέλος. Μπήκαμε. Εντάξει. Δεν είναι και τις καλύτερες πίστες in the change. Εντάξει. Περιμένουμε να μπει και όπου να είναι θα μπει. Ξέρετε, τα βίντεο είναι στα 30 fps, δεν είναι στα 60. Εγώ τραβάω στα 60 αλλά δεν ανεβάζω στα 30. Έτσι πέστε σε εκεί ενημέρωση. Και από το προηγούμενο βίντεο ρώτησα κάποιους και είπαν ότι θέλετε να πάρω το πιο ανακοινωτικό κανάλι. Είμαι συγκεκριμένα σε κάποια άλλη video. Δεν είναι αυτό, θέλω αυτό το να πάω αυτό το πλάνο. Εγώ πριν να τρώμε deaths, αλλά εντάξει είναι σε 25 deaths. Ξέρετε, σήμερα έχω στόχο να φτάσω στα 25 deaths, αλλά αν δεν τα περάσω θα σημαίνει ότι να γίνουν καλύτερος κάθε μέρα. Πιστεύω. Αυτό είναι σημαντικό. Τόσο damage θα κάνω. Τόσο damage. Παρά. Δεν θέλει παρά κύμπο μόνο. Τώρα θα γίνω κύμπο μόνο. Κύμπο μόνο. Τώρα θα γελάσω. Και θα διακόψω λίγο και θα ξαναρχίσω. Πάστεψα. Απλά είναι μια ελπίδα από εκεί. Ξέρασα σε ένα φάση κάνω record και έφαγα ένα dev, μόνο αυτό χάσετε. Ένα dev, δεν ξέρετε. Να συνεχίσουμε τώρα να παίζουμε. Οπότε βλέπετε χάνουμε, μα δεν πρέπει να είναι αιτία. Αλλά ήθελα απλά αυτό το βίντεο ήθελα να αφήσω το όλο σε τι θέλετε να ακούσετε στο κανάλι σαν βίντεο. Γιατί αποκλείεται να παίζει μόνο το Legacy. Θα βάλω και άλλα παιχνίδια που θα φέρω τη γνώμη σας τώρα για το τι θέλω να παίζω. Δεν ξέρω αν θα χρειαστώ κάτι στο βίντεο να αυτό θα γράψω σε ξεχωριστό βίντεο τώρα. Θα είναι double kill, γράφω σε ξεχωριστό βίντεο να ξέρετε. Ξεχωριστό βίντεο. Αυτό ξέρω είναι ξεχωριστό. Θα βάλω σαν mega kill τώρα, double kill. Καλώς. Είναι φορά. Είναι φορά. Είναι πέταλο. Είναι πέταλο. Εντάξει, μπορείς ακόμα. Άρα θα γίνει. Και χωρίς ακίντο, έτσι. Άρα, θέλω να κάνω σωστά. Τι άλλο. Θα πρέπει συνέχεια.
Επιστρέψαμε συγγνώμη για το διακοπή. Χάσα το final kill cam. Με σκότωσαν. Εγώ είμαι το τελευταίο kill. Και απλά ήθελα να πω ότι αυτό ήταν για σήμερα. Δεν θέλω να παίξω κι άλλο. Πιστεύω δεν θέλετε. Οπότε εδώ κάπου εδώ θα κόψω αυτό το βίντεο. Να κάνετε subscribe, like, share. Κοινωνικά δίκτυα δεν θα υπάρχουν ακόμα. Θα υπάρξουν, αλλά δεν θα υπάρχουν ακόμα. Αυτά. Γεια σας.